Ναι, θέλω να πω ότι το πρώτο είναι να δούμε πώς ακριβώς έχει δημιουργηθεί η κατάσταση και οι ισορροπίες μετά από όλον αυτόν τον οριμαγδό και αυτή την καταστροφή. Φαίνεται λοιπόν για την ώρα επαναλαμβάνω, ότι ο Ερντογάν δεν χάνει τόσο όσο κάποιος θα θεωρούσε. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το λάβουμε υπόψη μας. Γιατί το βλέπουνε? Βλέπουνε λοιπόν ότι μπορεί να υπάρχει μέρα με τον κύριο Ερντογάν η επόμενη μέρα της Τουρκίας, η οποία, επιτρέψτε να πω, είναι πολύ πιθανό. Δεύτερον, η κυρία Αξενέρ προέρχεται πρώτον και κύριο από το ΕΝΚΕΠΕ, δηλαδή προέρχεται από τους γκρίζους λύκους, δηλαδή προέρχεται από το κόμμα το οποίο επί της ουσίας είναι συμμέτοχο στην εξουσία με τον κύριο Ερντογάν. Δεύτερον, η κυρία Αξενέρ θα ήθελε πάρα πολύ τον πρωθυπουργικό θόκο, διότι καταλαβαίνει ότι ο πρωθυπουργικός θόκος αποτελεί και το σκαλοπάτι για την Προεδρία της Δημοκρατίας, αν δεχτούμε ότι θα μείνει το σύστημα ως έχει, παρόλο που στο μανιφέστο των 6 κομμάτων φαίνεται ότι θέλουν να το γυρίσουν στο status quo ante bellum, να το πω έτσι, σε μια προτεραία κατάσταση. Άρα λοιπόν η κυρία Αξενέρ, τη μία φεύγει, την άλλη έρχεται, διαπραγματεύεται. Και θα διαπραγματευτεί μέχρι το τέλος για τη θέση την οποία θα πάρει την επόμενη μέρα, είτε με τον κύριο Ερντογάν είτε με τους αντιπολιτευόμενους. Άρα λοιπόν ας μην είμαστε 100% σίγουροι πώς ακριβώς θα κινηθεί αυτή τη στιγμή η κυρία Αξενέρ, γιατί ακριβώς είναι μια πάρα πολύ φιλόδοξη γυναίκα, η οποία θεωρεί ότι μπορεί να έχει πολύ μεγάλο, να έχει ηγετικό ρόλο στην μεταερδογανική Τουρκία. Αρχικώς, για να είμαστε ξεκάθαροι, η κυρία Αξενέρ έχει φύγει από τους γκρίζους λύκους, έχει φτιάξει το δικό της κόμμα. Οι γκρίζοι λύκοι του ΑΜΚΕΠΕ είναι με τον κύριο Μπαχτσελή, οι οποίοι είναι μαζί στον συνασπισμό τον κυβερνητικό. Γενικά είναι αυτό το ζήτημα, ότι είχαμε πει ότι δεν μπορούν να τα βρούνε στο ποιος θα είναι, πώς να το πω τώρα, όχι εξοκοινοβουλευτικός, αλλά μη πολιτικός αρχηγός, ο οποίος θα πάρει το χρήσμα για πρόεδρος, ως αντίπαλος του κυρίου Ερντογάν στο δεύτερο γύρο. Δηλαδή δεν θέλουν οι άλλοι ούτε τον κύριο Ιμάμογλου, ούτε τον κύριο Γιαβάς, όπως πρότεινε και η κυρία Αξενέρ, οι οποίοι, όπως καταλαβαίνετε, είναι και πιο λογική αντίπαλοι για τον κύριο Ερντογάν, με βάση τις δημοσκοπήσεις. Αλλά θέλουν τον κύριο Κιλιτζάρογλου. Ο κύριος Κιλιτζάρογλου είναι δοκιμασμένος. Έχει όριο στη δημοτικότητά του, είναι έμπειρος, αλλά είναι και μεγάλης ηλικίας. Ας μην ξεχνάμε, πρέπει να είναι ο άνθρωπος 75-76, εκεί πρέπει να είναι, χρονών, ετών. Είναι πιο μεγάλος από τον κύριο Ερντογάν. Λοιπόν, ο κύριος Ερντογάν θέλει τον κύριο Κιλιτζάρογλου να είναι ο αντίπαλός του, διότι γνωρίζει ότι πολύ δύσκολα θα χάσει από αυτόν. Έτσι. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο συμβαίνει στην Τουρκία επί της ουσίας είναι ότι ακόμα και μετά αυτή την καταστροφή ο κ. Ερντογάν ελέγχει την κατάσταση. Δηλαδή δεν μπορούν να συμφωνήσουν οι αντίπαλοι. Φαίνεται να προφανώς υπάρχει δυσαρέσκεια, και ίσως αυτή η δυσαρέσκεια να αυξηθεί ακόμα περισσότερο όσο θα περνάει ο καιρός και δεν θα λύνονται τα προβλήματα ή θα μεγεθύνονται προβλήματα όπως των αστέγων, των υγειονομικής φύσεως, οικονομικής κτλ. Αλλά για την ώρα δεν φαίνεται ότι όλα αυτά τα προβλήματα να τα κεφαλαιοποιεί η αντιπολίτευση. Δηλαδή υπάρχει δυσαρέσκεια για τον Τούρκο πρόεδρο, εξακολουθεί όμως να έχει τον πρώτο λόγο. Και να σας πω κάτι, η πιο βασική ένδειξη αυτών που λέμε είναι η εξής. Δεν έχει μεταφέρει τις εκλογές του κ. Ερντογάν. Αν τις είχε μεταφέρει, γιατί καταλαβαίνετε ότι έχει και το μαχαίρι και το πεπόνι, και έχει και την εσωτερική πληροφόρηση για το τι συμβαίνει πραγματικά στην Τουρκία, αν τον βλέπαμε να μεταφέρει τις εκλογές, είναι μια σαφής ένδειξη ότι όντως έχει πρόβλημα. Επειδή δεν τις μεταφέρει τις εκλογές, φαίνεται ότι πιστεύει, και η εκτίμηση του είναι, και ίσως και των δικών του, των δημοσκόπων και των συμβούλων του, ότι σε κάθε περίπτωση, παρόλη τη δυσκολία, αυτός θα είναι ο τελικός νικητής. Αν μου επιτρέπετε, αν ήμουν ο Ερντογάν θα το έκανα όσο πιο σύντομα τις εκλογές. Γιατί φαίνεται ότι για ένα μικρό χρονικό διάστημα τουλάχιστον θα μπορεί να ελέγξει τις αντιδράσεις
και την κατάσταση στην οποία όπως βρίσκεται σοκ η τουρκική κοινωνία. Δηλαδή έτσι όπως είναι τώρα η κατάσταση ίσως να είναι πολύ πιο ελέγξιμη από ό,τι θα είναι σε 6 μήνες από τώρα.